Για πες για το CloudBot, ενημέρωσέ με. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Και εγώ δεν το έχω στήσει. Γενικά το είδα, κατάλαβα το concept του και απλά λέω: OK, αυτό είναι επικίνδυνο, ξέρω εγώ. Τι είναι βασικά? Η λογική είναι ότι έχεις έναν assistant στον οποίο μπορείς να μιλήσεις, για παράδειγμα, μέσω ενός PM στο Telegram και να λες: άμα μου έχει έρθει κάποιο request, ξέρω που δεν έχει μπει στο calendar μου, βάλτο. Αυτό παίρνει και full system access όπου το εγκαταστήσεις. Οπότε μπορείς κιόλας να του πεις ότι μέσα σε αυτό το path πέταξα, ξέρω εγώ, το τάδε report, κάνει κάτι με αυτό. Αυτό γιατί να μην το κάνεις το μεταξύ με NA10 όλο? Έχω καταλάβει ότι είναι κάπως ένα supercharged NA10. Σκέψτε το λίγο, ρε φίλε. Είναι μία εφαρμογή η οποία έχει πρόσβαση στα chat σου και έχει τη δυνατότητα να κάνει κινήσεις αντί εσένα χρησιμοποιώντας το AI. Οπότε υπάρχουν πάρα πολύ πιθανοί τρόποι να κάνεις prompt injection. Δηλαδή, μπορεί να στείλει κάποιος άλλος και καλά ότι έλα είμαι ο Φώτης. Από άλλο κινητό σου στέλνω στο Telegram, ξέρω εγώ. Ωραία, και εκεί πέρα δεν υπάρχει κάποιο human review, ας πούμε. Το prompt injection γενικά είναι συζήτηση για ολόκληρο επεισόδιο. Έχει πολύ ζουμί. Ναι, πάντως αυτό είναι μια τεράστια τρύπα που δεν ξέρω, εγώ δεν θα την εμπιστευόμουν, ας πούμε, να τη συνδέσω σε κάποιο chatting δικό μου app. Δεν το στήσουμε καν. Δεν με ψήνει, ρε φίλε, καθόλου, δεν ξέρω. Αν υπάρχει κάποιο που το έχει δοκιμάσει, τέλος πάντων από το κοινό μας, στείλει την εμπειρία του γενικά. Γιατί εμείς δεν θα το στήσουμε. Άμα δεν συστήσεις το, εγώ δεν ψήνω. Μαζί έχουμε εταιρεία, μα να πάμε φυλακή.